Θα μπορούσα να του κάνω πολλές ερωτήσεις του Σωτήρη. Μία. Αλλά θέλω μία να του κάνω μόνο. Σαν χαρακτήρα είσαι διαφορετικός πια. Νιώθεις ότι είσαι πιο όριμος. Είσαι έτοιμος να αποδειχτείς λίγο περισσότερο τον μπάγκο όταν θα ξανάρθει αυτός μπροστά. Ή την επόμενη φορά που θα βγεις από την εντεκάδα, γιατί είσαι λίγο πεσμένος, γιατί ο προπονητής δεν σε βλέπει πολύ καλά, θα στραβώσεις εντός εισαγωγικών και θα έχουμε άλλα θέματα. Δεν την καταλαβαίνω την ερώτηση. Γιατί λέω ότι στον ΠΑΟΚ πέρσι. Να σου πω, εγώ τι να στο ξεκινήσω. Στον ΠΑΟΚ πέρσι λέγανε ότι ένα από τα ζητήματα ήταν ότι δεν ανεχόσαν τον μπάγκο, ας πούμε, ποτέ. Δηλαδή ότι κοιτάξτε, όταν έμεινε έξω, το παράτησε και εσύ λίγο. Όχι, κάνετε λάθος αυτό το πράγμα. Εάν θυμάστε καλά, μέχρι το Δεκέμβριο, εγώ έπαιζα. Ναι. Και κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη όσων ξέρουν ποδόσφαιρο, πήγαινε αρκετά καλά. Το θέμα είναι ότι μετά το Δεκέμβριο, όταν έμεινα εκτός ομάδας χωρίς κανένα λόγο και επειδή ήμουν δανεικός, ήμουν εκτός αποστολής. Δεν ήμουν καν στον πάγκο. Και όταν ήμουν στον πάγκο, στον πρώτο γύρο, η ομάδα έκανε rotation στα περισσότερα παιχνίδια. Οπότε δεν μπορούσα να μιλάω και ότι είχα παράπονο επειδή έμεινα στον πάγκο. Γράφτηκαν πολλά, υπόθηκαν πολλά πέρσι, τα οποία δεν ίσχυαν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν μίλησα ποτέ για αυτά και ούτε πρόκειται να μιλήσω. Έκλεισα το στόμα μου και το μόνο που κοίταγα ήταν μπροστά. Πέρασα πολλά και το καλοκαίρι, έμεινα χωρίς ομάδα για χύψη λόγους, αλλά από εκεί και πέρα κοιτάω μπροστά. Δεν μπορώ να συνεχίσω και να θυμάμαι τι έγινε πέρσι και πρόπεση. Ό,τι λέγεται, νομίζω ότι πρέπει να εξακριβωθεί πρώτα απ' όλα από μένα και όχι να αιωρούνται πράγματα για μένα χωρίς να ισχύουν. Μάλιστα. Δεν μπορούν να υποθούν πράγματα τα οποία δεν με έχουν ερωτήσει ποτέ αν ισχύουν ή όχι. Και αυτό ξεκινάει και πολύ από δημοσιογράφους. Καλός ή κακός. Ό,τι δείχνεις πάντως τώρα το δείχνεις μέσα στο γήπεδο Σωτήρη. Ακριβώς. Στο γήπεδο είναι η εικόνα όλων. Ακριβώς.